Γεια σας φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα vlog παπάκι Happy Life Pavla 77. Σήμερα έχουμε The Best Demo Haul νούμερο 7. Πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι περιέχει μέσα, γιατί το λέμε Demo Haul The Best νούμερο 7. Εγώ θα το ανοίξω κάπως έτσι. Για να μπορείτε να το βλέπετε. Το πρώτο αντικείμενο που παίρνω είναι αυτοκόλλητα βινίλια για τον τοίχο. Λοιπόν, έχουμε έτσι και από πίσω είναι έτσι, που είναι ωραιότατα. Είναι ωραία διακοσμητικά μαζί με το χαρτονάκι για να μην τσαρακωθούν. Μπράβο, πολύ προσεγμένο, πάρα πολύ προσεγμένο. Πάμε για το δεύτερο μας. Το οποίο είναι ένα κουτί το οποίο μπορείς να βάλεις, είναι για σαλάτες και γενικά για φαγητό, και να σας δείξω. Λοιπόν, το βάζεις εδώ, τη σαλάτα σου, το φαγητό σου, την ανακατεβείς έτσι ή κατά αυτόν τον τρόπο, και ακόμα το πιο καλύτερο, έχει αυτόν εδώ που μπορείς να βάλεις κάποιο σως, όπως λέμε εμείς στη Θεσσαλονίκη, κάποια αναλυφή είναι εκεί. Οπότε έχεις τη σαλάτα σου μέσα σε ταπεράκι, έχεις το κουτάκι σου για τις αλυφές και έχεις και το πυρούνι σου. Λοιπόν, μετά πάμε για αυτά τα αυτοκολλητά που φωσφορίζουν, και βλέπετε τώρα που είναι βράδυ που κάνουμε το γύρισμα το πως φωσφορίζουν με το flash εδώ. Μπορείς να βάλεις πάνω στο αμάξι, πάνω στις πόρτες αυτοκινήτου. Τα έχουμε ξαναπάρει και είναι πάρα πολύ γλυκά, πάρα πολύ ωραία. Όντως αντανακλούν, αντανακλαστικά. Επίσης εδώ έχουμε φακέλους ρετρό ταξιδιωτικούς, επειδή κάνω συλλογή με ρετρό πράγματα, τους παρήγγειλα αυτούς.
Λοιπόν, εδώ είναι τα αυτοκολλήτα, τα οποία πουλάει ήδη τον demo από μόνο του. Εδώ είναι η φακελή, εδώ, και μπορείς να κολλήσεις πάνω σε κάθε φάκελο αυτό είναι το αυτοκολλήτο, ένα από αυτά τα αυτοκολλήτα. Επίσης εδώ από ό,τι βλέπω έρχονται και με αυτές τις κόλλες εδώ, μπορείς να σημειώσεις κάτι και να το βάλεις μέσα. Δεν θυμάμαι πώς θα τα πήρα, θα σας έχω τις περιγραφές στο βίντεο να τα δείτε. Πάντως πάρα πολύ ωραία φακελή και είναι κάπως έτσι από μπροστά. Είναι παύτινη από ό,τι θυμάμαι, απλά δεν θυμάμαι το πόσα στοιχίζουν, και μέσα σου δίνει 3 πράγματα: τους φακέλους, τις κόλλες και τα αυτοκολλήτα, οπότε συμφέρει, αξίζει αυτό το σετ να τα πάρετε. Πάμε για το επόμενο, το οποίο είναι λοιπόν, είναι ένα kit το οποίο είναι για φορτίση του κινητού. Πρέπει να δούμε και πώς δουλεύει. Ναι, λοιπόν, ανοίγει από εδώ. Υπάρχει ένα set το οποίο περιέχει τα πάντα και μπορείς να φορτίσεις ό,τι θες, ό,τι χρειάζεσαι μπορείς να το φορτίσεις με αυτόν εδώ το kit, το οποίο εδώ έχει και κάποιο stand. Νομίζω ότι θα μας βολέψει πάρα πολύ. Το θεώρησα ως πολύ χρήσιμο. Για να το ανοίξουμε, να το δούμε εδώ πως είναι. Και το χρησιμοποιείς. Να σας κάνω ξεχωριστό βίντεο για αυτό το πράγμα, γιατί είναι λίγο περίπλοκο και θα σας το δείξω να το δείτε. Και πάμε για το επόμενο μας, το οποίο εδώ, κοιτάξτε να δείτε. Λοιπόν, εδώ λέει ότι μπορείς να διπλώσεις τα ρούχα σου, κυρίως τις φανέλες σου, να εδώ, με τρόπο που διπλώνουν στα καταστήματα ρούχων. Και μπορείς να τα φυλάεις τα ρούχα σου διπλωμένα, ειδικά τις φανέλες, περιποιημένες. Να εδώ αυτό διπλώνει, κάνει έτσι, αυτό κάνει έτσι, και πρέπει να μάθουμε τον τρόπο να το κάνουμε χωρίς φιλαρία. Λοιπόν, πάμε για το επόμενο αντικείμενο, το οποίο είναι, να τα πω ότι είναι μολύβια, τα οποία υπόσχονται ότι γράφουν θέλει, πρέπει να αξίσεις τα μολύβια, τέλος πάντων, τα οποία λέει ότι γράφουν πολύχρωμα. Για να δούμε, να προσπαθήσουμε εδώ
αν θέλει ξύσιμο, γιατί έρχεται κάπως έτσι το μολύβι. Οπότε να τα δούμε σε άλλο βίντεο. Και το τελευταίο αντικείμενο που έχουμε παραγγείλει καλά, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι πάρα πολύ μικρό μάλλον. Είναι η μάντας. Είναι η μάντας ο οποίος τώρα δεν ξέρω και πώς. Λοιπόν, να σας πω. Λοιπόν, αυτός ο ημάντας φαινόταν πιο χοντρός και σε μέτρα λίγο πιο μεγάλο, αλλά δυστυχώς απογοητεύτηκα γιατί είναι πάρα πολύ λεπτός ο ημάντας εδώ και δεν μου φαίνεται και υλικό που θα κρατήσει, δηλαδή θα σου σπάσει πανεύκολα. Δεν το βλέπω να κρατάει τόσο. Δεν αξίζουν τα λεφτά του. Δεν θυμάμαι και πόσα το πήρα. Δεν θα το ξαναέπαιρνα γιατί εδώ το μεταλλικό δεν είναι ακριβώς μεταλλικό, είναι μεταλλικό με πλαστικό. Φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ ψευτικό. Οπότε δεν θα το ξαναπαραγγείλω αυτό δυστυχώς. Θα δοκιμάσω τα πράγματα που έχουμε να αγοράσει σήμερα και θα σας πω σε άλλο βίντεο το τι εντύπωση μου έχει κάνει, γιατί πραγματικά κάποια πράγματα πρέπει να τα λέμε. Θέλω να μου πείτε εσείς τι θα αγοράζετε και τι όχι από αυτό το πακέτο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ή τι έχετε αγοράσει και σας απογοήτευσε ή τι σας άρεσε από αυτό το πακέτο, αν έχετε αγοράσει κάτι. Κάντε μας ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!